πρόσφατο δερματολογικό συνέδριο επιβεβαιώθηκε η απόδοση των ουσιών καρνιτίνης και κόπεξιλ στην αποτελεσματική πρόληψη και αντιμετώπιση της τριχόπτωσης. Με βάση αυτή τη διαπίστωση δημιουργήθηκε για πρώτη φορά ένα καινοτόμο σύστημα 3 προϊόντων που σταματά την τριχόπτωση και συμβάλλει στην αναγέννηση του τριχωτού της κεφαλής. Το σύστημα αυτό είναι το Hair Care Complex. Το σύστημα Hair Care Complex περιλαμβάνει σετ από 15 δοσομετρικούς περιέκτες δραστικού δερματικού διαλύματος για έκχυση στα 7 ευπαθή σημεία του τριχωτού, την ειδική βούρτσα κυκλικού μασάζ για τις κάψουλες εσωτερικής πρόσληψης με πολύτιμα συστατικά μεταξύ των οποίων L-καρνιτίνη και βιοτίνη. Αποτελούν προϊόν επιστημονικής έρευνας στα εργαστήρια Λεμπό της Γαλλίας με γνωστοποίηση στον ΕΟΦ. Ο συνδυασμός των 3 προϊόντων του σετ Hair Care Complex αποτελεί την επιστημονική λύση στην πρόληψη και αντιμετώπιση της τριχόπτωσης. Αποκτήστε το Hair Care Complex στην τιμή των 63 ευρώ από 120 ευρώ αρχική τιμή. Για επιστημονική ενημέρωση και παραγγελίες τηλεφωνήστε στο 801 100 0999.